Η ταυτόχρονη εγκατάσταση των Windows και του Linux σε έναν υπολογιστή προσφέρει τα πλεονεκτήματα και των δύο λειτουργικών συστημάτων. Ωστόσο, εάν σκέφτεστε να εγκαταστήσετε ένα δεύτερο λειτουργικό σύστημα στη συσκευή σας, καλό είναι να λάβετε υπόψη σας τους κινδύνους που επιφυλάσσει κάτι τέτοιο. Ένας από τους σημαντικότερους κινδύνους μπορεί να επηρεάσει τη συσκευή πριν καν ανοίξει η αρχική οθόνη. Αυτός είναι η αντικατάσταση των υπαρχόντων δεδομένων σας ή ακόμα και του πρωτεύοντος λειτουργικού συστήματος κατά την εκκίνηση. Φυσικά υπάρχουν εργαλεία ανάκτησης, αλλά οι πιθανότητες να πάρετε πίσω όλα τα δεδομένα σας είναι ελάχιστες. Ευτυχώς, οι περισσότεροι οδηγοί εγκατάστασης λειτουργικού συστήματος μπορούν να εντοπίσουν διαφορετικά λειτουργικά συστήματα και να δημιουργήσουν διαφορετικά διαμερίσματα. Η εκτέλεση πολλαπλών λειτουργικών συστημάτων στον υπολογιστή σας είναι ένας πολύ καλός τρόπος να μεγιστοποιήσετε την παραγωγικότητά σας, αλλά μερικές φορές μπορεί να έχει τα αντίθετα αποτελέσματα. Για να αποφύγετε τη μείωση της παραγωγικότητας, είναι σημαντικό να βεβαιωθείτε ότι χρησιμοποιείτε ισοδύναμες εφαρμογές στο Linux εάν κάνετε αλλαγή από τα Windows και το αντίστροφο. Ίσως μια από τις μεγαλύτερες παγίδες της διπλής εκκίνησης είναι η αδυναμία πρόσβασης στα δεδομένα σας. Εάν χρησιμοποιείτε τα Windows και το σύστημα τερματιστεί απροσδόκητα, οποιοδήποτε ειδικό διαμέρισμα χρησιμοποιείτε για τα προσωπικά σας αρχεία θα κλειδωθεί. Αυτό σημαίνει ότι η προσπάθεια πρόσβασης στη μονάδα δίσκου από το διαμέρισμα Linux θα αποτύχει. Ευτυχώς υπάρχουν δύο επιλογές για να επιλύσετε αυτό το πρόβλημα. Η πρώτη είναι να ακολουθήσετε τις οδηγίες που σας δίνονται στο μήνυμα σφάλματος και να εκκινήσετε τη συσκευή ως μόνο για ανάγνωση. Η δεύτερη είναι να επανεκκινήσετε τα Windows και στη συνέχεια να ξεκινήσετε μια εντολή επανεκκίνησης στο μενού εκκίνησης και να επιστρέψετε στο Linux. Η ενημέρωση του λειτουργικού σας συστήματος είναι πολύ σημαντική για την ασφάλεια του υπολογιστή. Δυστυχώς όμως μπορεί να οδηγήσει σε προβλήματα σε περιπτώσεις διπλής εκκίνησης. Για την καλύτερη εμπειρία διπλής εκκίνησης, βεβαιωθείτε ότι η σειρά εκκίνησης του υπολογιστή σας είναι προεπιλεγμένη στα Windows και όχι στο λειτουργικό σύστημα Linux. Τα λειτουργικά συστήματα που βασίζονται σε Linux είναι σχετικά ασφαλή από ιούς, καθώς δεν έχουν πολύ μεγάλη βάση δεδομένων χρηστών. Αντίθετα, οι υπολογιστές με Windows είναι πιο ευάλωτοι σε επιθέσεις, αφού οι κακόβουλοι παράγοντες είναι πιο πιθανό να επιλέξουν αυτούς. Εάν χρησιμοποιείτε υπολογιστή διπλής εκκίνησης, επομένως, αυξάνεται η πιθανότητα κακόβουλου λογισμικού που επηρεάζει το περιβάλλον Linux. Ως εκ τούτου, είναι συνετό να διατηρείτε μια σουίτα ασφαλείας στο διαδίκτυο κατά την εκτέλεση των Windows. Ίσως το πιο κοινό πρόβλημα hardware σε περιπτώσεις διπλής εκκίνησης έχει τη μορφή ενσωματωμένων καρτών ασύρματου δικτύου. Αυτές οι εναλλασσόμενες συσκευές μπορεί να καταλήξουν να απενεργοποιηθούν στα Windows. Η λύση είναι να ερευνήσετε την υποστήριξη για την ασύρματη κάρτα ή άλλη συσκευή πριν από την εγκατάσταση των λειτουργικών σας συστημάτων. Πρέπει επίσης να βεβαιωθείτε ότι τα προγράμματα driver είναι ενημερωμένα και στα δύο λειτουργικά συστήματα. Ένα ακόμα ζήτημα είναι ο αντίκτυπος στον χώρο ανταλλαγής δίσκων. Τόσο το Linux όσο και τα Windows χρησιμοποιούν κομμάτια της μονάδας σκληρού δίσκου για να βελτιώσουν την απόδοση ενώ ο υπολογιστής λειτουργεί. Ωστόσο, εγκαθιστώντας πρόσθετα λειτουργικά συστήματα στη μονάδα δίσκου, μειώνεται το διαθέσιμο χώρο γι' αυτό. Η λύση εδώ είναι να μην εγκαταστήσετε πρόσθετα λειτουργικά συστήματα εάν δεν υπάρχει αρκετός χώρος στο δίσκο. Εάν ωστόσο χρειάζεστε οπωσδήποτε κι άλλο λειτουργικό σύστημα στον υπολογιστή σας, τότε μπορείτε απλά να αγοράσετε ένα νέο σκληρό δίσκο ή SSD.